Κάτσε και εκεί. Άρα και να είναι εμπλεγμένοι στον κόλπο. Για να μιλήσουν για αυτοί πρέπει να είναι. Τι θα κάνουμε? Σκέφτηκες κάτι? Όχι, δεν έβαλα ζάχαρη. Μπράβο. Πάμε στο γραφείο τώρα να βρούμε πληροφορίες. Θα πάω αύριο εγώ να τους μιλήσω και πάμε να βάλουμε και ζάχαρη στον καφέ. Σωστή. Δανάη. Καλημέρα. Ποια είσαι εσύ? Η παστινόμας Αγγελική Ξανθοπούλου. Θέλω να σου κάνω μερικές ερωτήσεις σχετικά με το θάνατο του Δημήτρη. Α, ναι, σε θυμάμαι. Είχες έρθει σπίτι του. Τι θέλεις? Μερικές διευκρινήσεις μόνο, αν έχεις χρόνο. Δεν έχω χρόνο, βιάζομαι. Κάτσε, περίμενε. Δεν πρέπει να παίρνεις έτσι αψήφιστα το θάνατο του αγαπημένου σου. Δώσε λίγη σημασία. Εσύ δεν αυτοκτόνησε. Σχεδιάζαμε πολλά πράγματα. Όπως το paintball και πολλά άλλα. Περίμενε. Μη στεναχωριέσαι, όλα καλά θα πάνε. Αστυνόμε δεν είναι αυτή. Καρατσακαρισμένο. Εντάξει, διασταυρωμένο τότε. Έρχομαι από εκεί. Αυτός δεν ήταν στη λες και τον είχαμε πάρει. Αυτό λέω κι εγώ. Αυτός είναι η μπλούζα, το μαλλί. Το ήξερα την αρχή ότι ήταν αυτός. Τι θα κάνουμε? Πρέπει να πάμε να το συλλάβουμε. Και με συγκίνηση σου απονείμω το χρυσό τρίφυλλο. Πρέπει να είναι μεγάλη τιμή για σένα, Γιάννη. Ναι, είμαι πολύ συγκινημένος. Αλλά μακάρι να ήταν γυμνάσιο εδώ. Σταματήστε! Αυτή η απονομή δεν πρέπει να γίνει. Σας παρακαλώ κύριε, τι συνέβη? Με την εξουσία που μου δίνει ο ελληνικός νόμος, συλλαμβάνω τον Γιάννη το Πογλίδη για την δολοφονία του Δημήτρη Αστρογέρακα. Ψεύδεσαι! Ήρθαμε εδώ πέρα όσο πιο γρήγορα μπορούσαμε γιατί βρήκα στα χέρια μου αυτό. Έχεις το δικαίωμα να μην μιλήσεις. Ό,τι και αν πεις θα χρησιμοποιηθεί εναντίον σου. Μαθώ σας λέω! Δεν είσαι, το DVD τα λέει όλα. Άμα περίμενα από εσάς. Ησυχία! Είσαι αλαζόνας! Ήθελες να είσαι το μόνο καμάρι της κοινότητας και γι' αυτό σκότωσες τον ίδιο στο φίλο. Ρε Γιάννη, δεν το περίμενα από σένα. Τον αδερφό μου ρε, ντροπή σου. Τον κολλητό μου ρε! Σκουλίκι, πως δεν σε συμπάθησα. Το αγόρι μου ρε, αυτού σου! Ντροπής πράγματα, μη λες τέτοιες κουβέντες. Επιτέλους, βρέθηκε ο δολοφόνος μου. Ήθελε και χρυσό τρίφυλλο. Τώρα η κοινότητα θα συνεχίσει χωρίς εμένα. Θα τους λείπω, αλλά δεν πειράζει. Θα πάνε και για paintball. Ελπίζω να μην έχουν ίδια τύχη με μένα. Πεινάω ρε. Πατατάκια! Απ' την κοιογκάζει ο καλός είναι πίσω δυστυχώς σκότωσε κι άλλοι
Το ποπλίκε στη φυλακή δικασμένη την υποθέση κασί τώρα είναι πολύ 100 χρόνια προσκοπή. Από το 2010. Yeah. Μια πρόβα στα παρατάκια, μια πρόβα στα παρατάκια. Τρέλα, τι λέει μπροστά σου, ρε, λες ρε, κανένας που είναι το δόκι σου πάνω στο πάτο. Αυτό το DVD. Γιατί ρε τους σκότωσες, γιατί τον σκότωσες, γιατί τον σκότωσες. Γιατί να μην. Νίξω ρε. Νίξω ρε. Ρε το DVD. Πού σε Γιάννη. Γιάννη, φάει μια επίθεση. Κοιτά βλέπει. Ησυχία, τραβάω.